Βασίλισσα της Μεσογείου και δόξα της ήταν η Σμύρνη, η ωραία πόλη, και το πιο όμορφο μαργαριτάρι της Ανατολής. Σμύρνη μου, ωραία πόλη, κληρονόμος αμέτρητων αιώνων ιστορίας, μητέρα ποιητών, αγίων και σοφών, ήταν η Σμύρνη, η ωραία πόλη. Μια από τις πιο αρχαίες δοξασμένες της 7 ήταν η Σμύρνη, η ωραία πόλη. Κι είχε αναμένες τις λαμπάδες της στον ουρανό ψηλά. Σμύρνη μου, αγία πόλη, μια από τις 7 ελπίδες μας και επιθυμίες μας, μια από τις 7 τις αγίες φωτιές μας ήταν η Σμύρνη, η αγία πόλη. Οι άλλες σβήσανε τώρα πολύ καιρό. Ω Σμύρνη, πόλη εσύ χριστιανική, μα η δική της έμεινε να καίει σταθερή. Ω Σμύρνη, πόλη εσύ χριστιανική. Οι άλλες πέρασαν και σβήσανε και χάθηκαν, μα ως χθες έκαιγε ακόμα αυτή. Ω Σμύρνη, πόλη εσύ χριστιανική. Και οι καμπάνες των εκκλησιών της βουβάθηκαν και πέθαναν, της Σμύρνης, της χριστιανικής, της πόλης. Και η μουσική σώπασε και οι ψαλτάδες χάθηκαν, της Σμύρνης, της ευτυχισμένης πόλης. Και οι κοπέλες της, μαργαριτάρια μεσογειακά, έφυγαν από τα μαρμάρινα παλάτια της Σμύρνης, της παραμυθένιας πόλης. Πέθανε και σαπίζει κάπου εκεί, κοντά στην πύλη της Ανατολής, η Σμύρνη, η δολοφονημένη πόλη. Φύγαν οι τεχνίτες της στους δρόμους ερημιά, Σμύρνη μου, δολοφονημένη πόλη. Χείρεψαν οι γυναίκες της και ορφάνεψαν τα παιδιά. Μόνο τα ποντίκια μένουν μες στη χαλασιά, Σμύρνη μου, δολοφονημένη πόλη. Με φωτοστέφανο ο δεσπότης στεφανώθηκε στη Σμύρνη εκεί, την πόλη που μαρτύρησε, κι ας ήταν τα μαλλιά του τ' άσπρα αιματοβαμμένα, ως Σμύρνη, πόλη εσύ μαρτυρική. Κι έτσι εφύλαξε την πίστη στο Χριστό, τον Πολύκαρπο στον Άγιο Χρυσόστομο, απ' τη Σμύρνη η ένδοξη πόλη. Τζορτζ Χόρτον. Ακούστηκε η φωνή της Χριστίνας Πετρίδου. Μοιάζω με βομβαρδισμένο τοπίο, με ένα στιχάκι που είναι μουτζουρωμένο, στη ζωή στο τελευταίο θρανείο και με πουλί ξενιτεμένο. Έχω πείσμα και γερό το στομάχι, σαν τον Παύλο με την κάλπικη λύρα. Την αγάπη που έχω δώσει δεν πήρα, έτσι το θέλησε η μοίρα. Άιντε να σταθώ στα πόδια μου, μετά από τόσα χτυπήματα. Έχω ξεχάσει τα βήματα, μα δεν με παίρνει να πω δεν μπορώ. Πρέπει να μπω στο χώρο. Άιντε να σταθώ στα πόδια μου, μετά από τόσα χτυπήματα. Έχω ξεχάσει τα βήματα, μα δεν με παίρνει να πω δεν μπορώ. Πρέπει να μπω στο χώρο. Μες στον κόσμο μεγαλώνω τον άπονο, ποιος τα αλήθεια παίρνει αυτό που το αξίζει. Δεν το θέλω μα μου βγαίνει παράπονο, γιατί η ρόδα δεν γυρίζει. Άιντε να σταθώ στα πόδια μου, μετά από τόσα χτυπήματα. Έχω ξεχάσει τα βήματα, μα δεν με παίρνει να πω δεν μπορώ. Πρέπει να μπω στο χώρο. Άιντε να σταθώ στα πόδια μου, μετά από τόσα χτυπήματα. Έχω ξεχάσει τα βήματα, μα δεν με παίρνει να πω δεν μπορώ. Πρέπει να μπω στο χώρο.
Έτοιμος? Πάμε, γράφουμε. Καλησπέρα σας. Είμαστε η Κογνώσκο Team για το εναλλακτικό ραδιόφωνο. Είμαι ο Μάριος. Και εγώ είμαι ο Νίκος. Και σήμερα θα κάνουμε την πρώτη μας ραδιοφωνική εκπομπή με θέματα ελληνικής ιστορίας. Το σημερινό μας αφιέρωμα λοιπόν αφορά μια πολύ τεράστιο σύμβολο για όλους τους Έλληνες, ένα πολύ σημαντικό και αγαπημένο και πολύ πικραμένο κομμάτι της ιστορίας μας. Θα μιλήσουμε για τη Σμύρνη. Έτσι ακριβώς. Μια πόλη η οποία είναι σύμβολο πόνου, προσφυγιάς, τα πάντα και φυσικά κυρίως του χαμένου ελληνισμού σύμβολο. Ίσως περισσότερο πλέον και από την Κωνσταντινούπολη. Λόγω του φρικτού τρόπου με τον οποίο σταμάτησε η παρουσία του ελληνισμού εκεί. Ισχύει, γιατί η Κωνσταντινούπολη ήταν πάντοτε ένα άπιαστο όραμα, ήταν ένα μεγάλο σύμβολο εθνικής ολοκλήρωσης, αλλά η Σμύρνη ήταν πάντα διαφορετική στο ότι ήταν μια πόλη με ελληνική πλειοψηφία, ήταν μια πόλη η οποία έπαυσε να είναι ελληνική, όπως ακριβώς είπες, με πάρα πολύ επώδυνο τρόπο. Είναι μια καταστροφή. Πώς ήταν οι άλλους Κωνσταντινούπολης το 1453, αυτό που βάρανε και πίκρινε τους Έλληνες στην τουρκοκρατία, κατά κάποιον τρόπο έτσι είναι η Σμύρνη μετά το 1922. Ακριβώς. Και από τη χαρά, την απόλυτη χαρά του 19 στο 22, στο χειρότερο που μπορούσε να συμβεί. Δηλαδή είναι και ο τρόπος που έγινε και αυτός. Και τα λάθη της ελληνικής πλευράς που σε τεράστιο βαθμό οδήγησαν μάλλον σε αυτή την καταστροφή. Αλλά αυτό είναι ένα πιο μεγάλο θέμα το οποίο ξεπερνάει και το αντικείμενο της συγκεκριμένης εκπομπής. Σήμερα θα μιλήσουμε κυρίως για την ιστορία, έτσι, από την αρχαία περίοδο μέχρι και τη σημερινή εποχή. Ακριβώς, γιατί λόγω της καταστροφής της Σμύρνης επικεντρωνόμαστε καθαρά μόνο εκεί και στην αμέσως πιο πριν περίοδο, αλλά δεν έχει φανεί μάλλον το ίδιο ενδιαφέρον για την ιστορία της Σμύρνης διαχρονικά. Πώς έγινε αυτή η πόλη το κόσμημα της Ανατολής. Ναι, γιατί ασχολούμαστε με τα τελευταία 10 χρόνια, ενώ μιλάμε για μια ιστορία 3.000 ετών, έτσι, είναι τρελό το νούμερο. Ξεκινώντας ήδη από τους πρώτους ελληνικούς απικισμούς, έτσι. Ακριβώς, από την πρώτη περίοδο. Η ιστορία λοιπόν της Σμύρνης ξεκινάει από πάρα πολύ παλιά, από τον 11ο περίπου αιώνα π.Χ. Εκείνη την εποχή έχουμε την κάθοδο των Δωριαίων και έτσι οι Δωριείς, οι Ίωνες και οι Αιωλείς ξεκινούν τον πρώτο ελληνικό απικισμό στα νησιά του Αιγαίου και στα παράλια της Μικράς Ασίας. Οι Αιωλείς είναι αυτοί οι οποίοι θα κατοικήσουν το βορειοδυτικό κομμάτι της Μικράς Ασίας και εκεί θα ιδρύσουν και τη Σμύρνη, κοντά σε έναν οικισμό που υπήρχε από το 3000 π.Χ. στον έρμεο κόλπο ανατολικά του σημερινού Τσεσμέ, που είναι απέναντι από τη Χίο. Περίπου τον 8ο αιώνα π.Χ. στην πόλη θα κυριαρχήσουν οι Ίωνες, οι οποίοι θα την καταλάβουν και θα την περιλάβουν στην Ιωνική Δωδεκάπολη, η οποία θα σχηματιστεί, ήταν κάτι σαν θρησκευτική ένωση, αντίστοιχη με τις αμφικτιονίες της Ηπειρωτικής Ελλάδας, και στο κέντρο της είχε το Πανιόνιο, έναν ιερό χώρο στη Μικάλη, ο οποίος ήταν αφιερωμένος στον Ελικόνιο Ποσειδώνα. Η Σμύρνη έγινε πολύ γρήγορα σημαντικό εμπορικό κέντρο και ήδη από τον 9ο αιώνα ευημερούσε. 3 αιώνες αργότερα όμως, τον 6ο αιώνα π.Χ., η πόλη θα καταστραφεί από τον Αλιάτη το δεύτερο, τότε βασιλιά της Λιδίας, ο οποίος θα αποσπάσει την πόλη από τη Δωδεκάπολη και θα κατεργήσει την τότε νομοθεσία της. Στη συνέχεια καταστράφηκε και πάλι από τους Πέρσες και σε συνάρτηση με την επιχωμάτωση του λιμανιού της, επειδή βρίσκεται ακριβώς πάνω στις εκβολές του ποταμού, η Σμύρνη παρήκμασε και θα μείνει στην αφάνεια μέχρι και τον 4ο αιώνα. Δεν θα έχει δηλαδή για την αρχαία ελληνική ιστορία την ίδια σημασία και την ίδια λαμπρότητα όσο αυτές που γνωρίζουμε ως οι κλασικές ελληνικές μητροπόλεις της Δυτικής Μικράς Ασίας, όπως η Αλικαρνασσός, η Έφεσος, η Μίλητος. Αυτά όμως είπαμε αλλάζουν τον 4ο αιώνα. Τι γίνεται τον 4ο αιώνα? Γίνεται η μεγάλη εκστρατεία του Αλεξάνδρου της Μακεδονίας. Στο ξεκίνημα της εκστρατείας η πόλη θα επανειδρυθεί στη θέση που βρίσκεται μέχρι και σήμερα, στους πρόποδες του λόφου Πάγου, σημερινού Καντιφέ Καλέ. Η επιλογή του σημείου έγινε μετά από τη συμβουλή του Μαντίου της Κλάρου στους κατοίκους. Η πόλη θα γίνει κομμάτι της αυτοκρατορίας των Σελευκηδών, θα οχυρωθεί από τους διαδόχους του Αλεξάνδρου, μετατρέποντας έτσι τη Σμύρνη στην ομορφότερη πόλη της Μικράς Ασίας, σύμφωνα τουλάχιστον με όσα μας πληροφορεί ο Στράβων. Κατά τον 5ο Συριακό Πόλεμο, το 202 π.Χ., ο Αντίοχος, τότε βασιλιάς των Σελευκηδών, ξεκινάει επιχειρήσεις στη Μικρά Ασία και θα έρθει αντιμέτωπος με την ανερχόμενη δύναμη της Ρωμαϊκής Δημοκρατίας, η οποία υποφθαλμιούσε τη Σμύρνη και τη Λάμψακο. Ο πόλεμος αυτός θα λήξει με νίκη των Ρωμαίων,
Όμως καθώς η πόλη της Σμύρνης είχε πάρει το μέρος του βασιλείου της Περγάμου, ενσωματώθηκε σε αυτό και απέφυγε την ρωμαϊκή κατάκτηση. Στο τέλος της ελληνιστικής περίοδου, το 197 π.Χ., η πόλη ξαφνικά έκοψε τους δεσμούς της με το βασιλιά Ευμένη και απευθύνθηκε στη Ρώμη για βοήθεια. Επειδή η Ρώμη και η Σμύρνη δεν είχαν μέχρι τότε σχέσεις, η Σμύρνη δημιούργησε μια λατρεία της Ρώμης ως θεάς, Ντομίνα Ρώμα, για να εδραιώσει το θεσμό των δύο πόλεων, και η λατρεία τελικά διαδόθηκε σε ολόκληρη τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Εδώ να πούμε ότι η Ντομίνα Ρώμα είναι μια θεότητα που ουσιαστικά ήταν δημιούργημα των Σμυρνιών, και από τότε σε όλη τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία διαδίδεται αυτή η λατρεία και θεωρείται τομή εκείνη την εποχή. Ουσιαστικά η λατρεία της πόλεως της Ρώμης ως θεάς ξεκινάει από Έλληνες. Ναι. Γι' αυτό μας λέγανε Γρεκύλους. Σωστό. Μπαίνουμε όμως πλέον στη Ρωμαϊκή εποχή. Ξεκινάει η ενσωμάτωση της Σμύρνης και γενικά σιγά σιγά του ελληνικού κόσμου στις δομές της Ρωμαϊκής Δημοκρατίας και μετά της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, έτσι. Ναι, ναι. Έχουμε μπει στη Ρωμαϊκή περίοδο και η πόλη θα εμπλακεί στους μηθριδατικούς πολέμους και θα παραμείνει πιστή στους Ρωμαίους όταν ο Μηθριδάτης, ο έκτος βασιλιάς του Πόντου και της Μικράς Αρμενίας, θα στραφεί κατά τους. Έτσι θα αποκτήσει προνόμια που θα την οδηγήσουν σε νέα ακμή και ευημερία. Πολύ σημαντική περίοδος αυτή, γιατί οι Ρωμαίοι της δείχνουν τόσο μεγάλη εμπιστοσύνη, όπου πλέον της δίνουν τα πάντα. Να σημειώσουμε ότι η Μηθριδατική πόλεμη ήταν από τις μεγαλύτερες καταστροφές για τον ελληνικό κόσμο, γιατί το βασίλειο του Πόντου, που κυβερνούσε ο βασιλιάς Μηθριδάτης, περσικής καταγωγής Φιλέλλην, ξεσήκωσε σχεδόν όλες τις ελληνικές πόλεις, πολλές εκ των οποίων στην πρώτη κατάκτηση από τους Ρωμαίους είχαν καταφέρει να διατηρήσουν αρκετά προνόμια και να μην είναι ιδιαίτερα σκληρή η ρωμαϊκή κατοχή. Με την ήττα όμως του Μηθριδάτη, οι Ρωμαίοι έπεσαν κυριολεκτικά σαν τις ακρίδες ελληνικές πόλεις, τις κατέστρεψαν, τις λαιλάτισαν, αναφέρεσαν τα πάρα πολλά αγάλματα και έργα τέχνης, αφαίρεσαν τα προνόμια τους. Θυμίζουν δηλαδή πολύ τους Οθωμανούς κατά την τουρκοκρατία. Ναι, οπότε μπορούμε να πούμε ότι η Σμύρνη, το βίωνε σαν Γρεκύλοι που ήταν, έτσι. βολεύτηκαν, τη γλίτωσαν. Έχουμε μπει για τα καλά στη Ρωμαϊκή περίοδο. Είμαστε περίπου στον 1ο και 2ο αιώνα μετά Χριστόν. Αυτή η περίοδος είναι πολύ σημαντική περίοδος, γιατί είναι η περίοδος ειρήνης και βλέπουμε πάντα σε πολλούς πολιτισμούς ότι υπάρχει μεγάλη ανάπτυξη τέτοιες περίοδους. Αλλά και μεγάλες παρακμές, έτσι. Απλά τώρα ζούμε ακόμα στην άνοδο, ναι, της Pax Romana, έτσι, του καθεστώτος της Ρώμης. Είμαστε πριν το χριστιανισμό, λίγο πριν. Αυτή λοιπόν την εποχή θα χτιστεί ολόκληρη Σμύρνη με τεράστια και σημαντικά κτίρια, όπως η Αγορά, ο ναός της Αφροδίτης Στρατονίκης, ο ναός του Ακραίου Διός, το Ασκληπιείο, το Ομηρείο, οι ναοί του Απόλλωνος, της Δήμητρας, της Κιβέλης, της Άρτεμις και της Τύχης, το Ιερό των Κλειδώνων,
αλλά και πολλοί άλλοι ναοί ρωμαϊκοί, όπως του Τιβέριου, του Ανδριανού, της Ίσιδας, αλλά και το γυμνάσιο, η βιβλιοθήκη, η ιατρική σχολή. Γίνεται χαμός γενικά στη Σμύρνη πλέον. Έχει γίνει κέντρο πνευματικό και θρησκευτικό. Και είναι ενδιαφέρον να δούμε ότι εκτός από τα ελληνικά ιερά έχουμε και ρωμαϊκά, έχουμε την Ίσιδα. Γιατί η Ίσιδα γνωστό είναι η οικιακή θεότητα. Είναι μια εποχή που ο προχριστιανικός αρχαίος κόσμος έχει περάσει ξεκάθαρα το επίπεδο της στενά αρχαιοελληνικής πατρόας θρησκείας και υπάρχει ένας τεράστιος θρησκευτικός συγκριτισμός. Συνυπάρχουν όλοι οι θεοί, κυρίως ανατολικοί, με τους υπάρχοντες ελληνορωμαϊκούς. Έτσι, γιατί μην ξεχνάμε αυτό το ξεκίνησε ο Μέγας Αλέξανδρος, ο οποίος πήγε στην Ανατολή και τους ζήτησε να τον βλέπουν σαν θεό σε πολλές περιπτώσεις. Ναι, στην Αίγυπτο σίγουρα τον χαιρέτησαν ως θεός, γιος του Άμμονος, που ο Άμμον ταυτίστηκε με το Δία, που ο Δίας θεωρεί το πατέρας του Μεγάλου Αλεξάνδρου, το έκανε μετά και στην Περσία. Όμως η Σμύρνη είχε δύο πολύ μεγάλα κακά, τους σεισμούς και τις αρρώστιες. Ειδικά οι σεισμοί κατέστρεψαν πάρα πολλές φορές την πόλη. Αυτό θα γίνει και περίπου το 2ο αιώνα μετά Χριστόν. Όμως ευτυχώς ο Ρωμαίος Αυτοκράτορας, γνωστός φιλέλληνας, ο Μάρκος Αβρίλιος, το 178 μετά Χριστόν θα νοικοδομήσει την πόλη. Γενικώς αυτά που ανέφερες, οι λοιμοί και οι σεισμοί ήταν τα μεγάλα δεινά των πόλεων της αρχαιότητας. Και καθώς η πόλη ήταν σε σχέση με την ύπαιθρο πολύ ανθυγιεινά μέρη, μέχρι την σύγχρονη ανάπτυξη της ιατρικής και της βιομηχανίας, δεν ξέρω αν ισχύει συγκεκριμένα για τη Σμύρνη, αλλά έχω διαβάσει ότι ισχύει γενικότερα για τις αρχαίες και μεσαιωνικές και πρώιμες νεότερες πόλεις, ότι η πόλη πάντα είχε πιο πολλούς θανάτους από ό,τι γεννήσεις. Για να συντηρηθεί η πόλη έπρεπε συνέχεια να έχετε κόσμος από την ύπαιθρο. Αυτό ισχύει. Και επίσης μην ξεχνάμε ότι από σεισμούς καταστράφηκαν μεγάλοι πολιτισμοί στο ελληνισμό. Έτσι, δηλαδή και οι Μινωίτες. Όμως έχουμε περάσει σε εποχές, όπως είπαμε πριν λίγο για τον Αυτοκράτορα Μάρκο Αυρίλιο, μετά Χριστόν. Μπαίνει ο Χριστός και ο χριστιανισμός στην ιστορία και ο χριστιανισμός μέσω των ιεραποστολών, από τους πρώτους αποστόλους και από τους μαθητές τους, κερδίζει έδαφος όχι σε ολόκληρη τη ρωμαϊκή κοινωνία, αλλά κυρίως στη Μικρά Ασία. Η Μικρά Ασία είναι το πρώτο μεγάλο και συμπαγές πλαίσιο μέσα στο οποίο ήκμασε σε μεγάλους αριθμούς ο χριστιανισμός. Στη Μικρά Ασία κηρύσσει ο Απόστολος Παύλος, έτσι το βλέπουμε και από τις πράξεις των Αποστόλων που εξιστορεί τα ταξίδια και τις δοκιμασίες του, αλλά και από τις επιστολές του, οποίες είναι προς Κολοσσαείς, προς Εφεσίους, προς τους Γαλάτες της κεντρικής Μικράς Ασίας. Και εκεί θα κηρύξει και ο Ιωάννης ο Ευαγγελιστής, ο αγαπημένος μαθητής του Χριστού. Ο Ιωάννης υπήρξε, ας πούμε, πρώτος επίσκοπος της Εφέσου και σε αυτή την περιοχή έζησε και πέθανε, γι' αυτό από την Έφεσο εξορίστηκε στην Πάτμο, όπου έγραψε και την Αποκάλυψη. Στη Σμύρνη, δεύτερος επίσκοπος υπήρξε ο Πολύκαρπος, μαθητής του Ευαγγελιστή Ιωάννη, ο οποίος βρήκε το 156 μετά Χριστόν μαρτυρικό θάνατο. Η Εκκλησία της Σμύρνης θα αποτελέσει μία από τις Αποστολικές Εκκλησίες και θα αναδείξει μεγάλους πατέρες και αγίους της Εκκλησίας μας από τότε μέχρι σήμερα. Η κεντρική της σημασία φαίνεται πολύ έντονα από το γεγονός ότι αναφέρεται ως μία από τις 7 εκκλησίες της Αποκάλυψης, στις οποίες ο Απόστολος Ιωάννης απευθύνει επιστολές καθ' υπόδειξη του Χριστού. Εδώ να θυμίσουμε το ποίημα το οποίο διαβάσαμε στην αρχή, το οποίο αναφέρεται στον Πολύκαρπο. Στον Πολύκαρπο και στην Αποκάλυψη και όλα στην αυτά. Στην χριστιανικότητα της Σμύρνης. Βασικά το λέει συνέχεια στο ποίημα, έτσι, χριστιανική πόλη. Ακριβώς. Πόλη. Ο Ιωάννης έστελνε τις επιστολές του στη Μικρά Ασία, γιατί όπως είπαμε πριν λίγο, η Μικρά Ασία ήταν η πιο χριστιανική περιοχή. Και απευθύνεται με διαφορετικές παρενέσεις, επένους ή απειλές εντός ή εκτός εισαγωγικών στις διαφορετικές εκκλησίες της Σμύρνης, της Φιλαδέλφειας, της Σάρδης. Πάντως μπορώ να πω ότι και σήμερα δηλαδή βλέπουμε στους ιερείς στην Εκκλησία της Ελλάδος ότι πραγματικά πρωτοπορούν οι άνθρωποι οι οποίοι προέρχονται από αυτά τα μέρη. Έτσι, δηλαδή πάρα πολλοί Μικρασιάτες. Νομίζω και ο Χρυσόστομος ο Β, ο οποίος ήταν που έγινε αρχιεπισκόπος Αθηνών, νομίζω ήταν από τη Σμύρνη. Ναι, και είναι πάρα πολλοί που είναι είτε ψηλά είτε μπορεί να μην είναι ψηλά στην ιεραρχία, αλλά έχουν κάνει τεράστιο έργο. Σίγουρα, σίγουρα. Και το βλέπουμε και από ανθρώπους, βασικά ο Χρύσανθος. Βασικά ο Χρύσανθος είναι τραπεζούντιος βέβαια, αλλά μιλάμε γενικά για Μικρασιάτες. Και από την πόλη, χαμός γίνεται γενικά. Εκκλησιαστικά μιλώντας, η Σμύρνη τον 9ο αιώνα θα προαχθεί σε Μητρόπολη και θα πάυσει να υπάγεται στην Έφεσο,
Ενώ έχουμε περάσει πλέον στη Βυζαντινή εποχή. Από τη Ρωμαϊκή δεν υπάρχει ξεκάθαρη γραμμή ή κάποια ριζική αλλαγή για την περιοχή που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Γιατί στην ουσία αλλάζει, πώς το λένε, η πρωτεύουσα, έτσι. Δεν αλλάζει κάτι. Η αυτοκρατορία είναι η ίδια. Ναι, για τους κατοίκους δεν αλλάζει κάτι πρακτικά. Εμείς το έχουμε κάνει η Βυζαντινή. Πολύ μεγάλη ιστορία, δεν θα την ανοίξουμε εδώ. Τον 10ο αιώνα η πόλη θα γίνει κομμάτι του Βυζαντινού θέματος, της στρατιωτικής περιφέρειας δηλαδή, των Θρακισίων, και σε όλη την περίοδο εκείνη θα είναι το διοικητικό κέντρο του ναυτικού θέματος της Σάμου. Ως γνωστόν, η Βυζαντινή ιστορία υπήρξε μια αρκετά ταραγμένη περίοδος για τη Μικρά Ασία, η οποία βρέθηκε συνέχεια στο στόχαστρο των ξένων επιδρομέων, οι οποίοι ήθελαν να την καταλάβουν εξ Ανατολών. Κυρίως μιλώντας πρώτα για τους Πέρσες, έτσι, μετά τους Άραβες, εν τέλει και μοιραίως τους Τούρκους. Χαμός πάλι. Ναι, χαμός. Τους Τούρκους. Και εν τέλει τους Τούρκους. Η Σμύρνη και όλη η γενικότερη περιοχή δοκιμάστηκε πολλές φορές. Όταν τον 7ο και τον 8ο αιώνα ήταν η εποχή της μεγάλης προέλασης των Αράβων και μέσα στη Μικρά Ασία, καταλήγοντας 2 φορές σε πολιορκίες της Κωνσταντινούπολης, η Σμύρνη κατελήφθη από τους Άραβες, αλλά προσωρινά, λίγο αργότερα ανακαταλήφθηκε από τους Βυζαντινούς. Ήταν πιο τυχεροί από άλλες πόλεις, πιο συνοριακές, όπως το Αμόριο, το οποίο πολύ αργότερα καταστράφηκε ολοσχερός από τους Άραβες, είτε η Σάρδης, που την ίδια εκείνη περίοδο δέχτηκε πολιορκία και ισοπεδώθηκε. Αλλά η Σμύρνη, το γεγονός ότι ήταν τόσο δυτικά και πάνω στη θάλασσα και σημαντικό στρατιωτικό κέντρο, μπορούμε να πούμε ότι δεν βρέθηκε τόσο συχνά στο στόχαστρο ή καν στην πορεία των αραβικών στρατευμάτων. Και αυτό ειδικότερα από τον 9ο αιώνα και ύστερα. Συνήθως νομίζω βρισκόταν όταν κινδύνευε και η πόλη ίδια. Ακριβώς. Γιατί από τον 9ο αιώνα και ύστερα οι Βυζαντινοί βρίσκονται πλέον στην αντεπίθεση. Εκείνοι απειλούν τις αραβικές επαρχίες, εκείνοι προελάβουν προς Ανατολάς.
Τον 11ο αιώνα όμως έχουμε τη γνωστή μας καταστροφή, έχουμε τη μάχη του Μαντζικέρτ το 1071, όπου... Ακόμα γιορτάζεται 1000 χρόνια μετά, έτσι. Εννοείται. Και λογικό. Λογικότατο. Έτσι. Τι εγώ αν ήμουν Τούρκος θα τη γιόρταζα. Ήταν μια τεράστια νίκη που την κερδίσαν τσάμπα και Βερεσέ. Είναι για μας σαν τη μάχη του μαραθώνα, ξέρω εγώ. Δηλαδή... Ναι, όντως. Τόσο σημαντική, έτσι, δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι καμία σχέση, ναι. αλλά. Άλλο η κατάκτηση και άλλο να προστατεύσει τη γη. Θα μπορούσα να πούμε ότι ήταν σαν εμάς, ξέρω εγώ, σαν τη μάχη του Γρανικού. Ναι. Που πήγαμε να πάρουμε τη μικρά από τους Πέρσες. Αυτό, μ' αρέσει. Ωραία. Ας το πούμε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, το 1076, μόλις 5 χρόνια από μια μάχη στο σημερινά σύνορα Τουρκίας-Ιράν, παίρνουν τη Σμύρνη. Γιατί οι Σελτζούκοι Τούρκοι. Γιατί μόλις σε 10 χρόνια αυτό που δεν μπόρεσαν να κάνουν για αιώνες οι Άραβες, το κάναν οι Τούρκοι. Το Βυζαντινό κράτος βρισκόταν σε τέτοιο χάος, σε τέτοια αποδιοργάνωση και σε τόσο πλήθος εμφυλίων πολέμων, που οι Βυζαντινοί δεν προέβαλαν καμία ουσιαστική αντίσταση. Μέσα σε 5 μόλις χρόνια είχαν διασχίσει ολόκληρη τη σημερινή Τουρκία, παραπάνω από τη Μικρά Ασία, πιο μεγάλη απόσταση, οι Τούρκοι, και έπεσε και η Σμύρνη προφανώς ανάμεσα στις άλλες πόλεις. Και ακόμη χειρότερα, η Σμύρνη έγινε το ορμητήριο ενός Τούρκου εμμύρη, ανεξάρτητο από το μεγαλύτερο σελτζουκικό σουλτανάτο και τη Σελτζουκική Αυτοκρατορία, τον Τζαχά. Ο Τζαχά, αξιοποιώντας τα ντόπια ελληνικά πλοία και πληρώματα, θα γίνει ο φόβος και ο τρόμος του Αιγαίου, καθώς θα αρχίσει τις πειρατικές επιδρομές, θα αρχίσει να κουρσεύει νησιά και θα πολιορκήσει με τη βοήθεια των Πετσανέγων και την ίδια την Κωνσταντινούπολη. Γι' αυτόν δεν έκανε αναφορά η Άννα η Κομνηνή. Ναι, βέβαια. Η οποία εξιστορεί όλα τα γεγονότα της εποχής του πατέρα της. Ο Βυζαντινός Αυτοκράτορας, ο πατέρας Άννας Κομνηνής, ο Αλέοξος ο Κομνηνός, έπρεπε να αντιμετωπίσει από πολύ νωρίς τον Τζαχά, που όπως είπαμε πληρώθηκε και στην Κωνσταντινούπολη, και το έκανε αυτό, καθώς αρχικώς δεν είχε τις στρατιωτικές δυνάμεις, με διπλωματικό τρόπο. Παρότι ο Τζαχά ήταν γαμπρός του Σελτζούκου Σουλτάνου της Νίκαιας, του Σουλτάνου του Ρουμ, ο Αλέξης Κομνηνός κατάφερε να του στρέψει τον ένα αντίον του άλλου, και έτσι οι Σελτζούκοι της Νίκαιας κατέστρεψαν τους Σελτζούκους της Σμύρνης. Αλλά στην πορεία οι Βυζαντινοί προφανώς δεν θα αρκούνται μια διαφορετική απλά σελτζουκική δυναστεία να ελέγχει τη Μικρά Ασία. Το 1096 λοιπόν, καθώς θα περάσουν από τη Μικρά Ασία τα στρατεύματα της πρώτης σταυροφορίας μαζί με βυζαντινές δυνάμεις, ενώ οι σταυροφόροι κατέστρεφαν τους τουρκικούς στρατούς προχωρώντας προς το εσωτερικό της Ανατολής, οι Βυζαντινοί κατέβηκαν προς τα Ιωνικά παράλια μέχρι το Μέανδρο τουλάχιστον και έδιωξαν τους Τούρκους από τη Δυτική Μικρά Ασία. Και μέσα σε αυτή τη διαδικασία, έτσι, ανέκτησαν και τη Σμύρνη. Η Σμύρνη θα παραμείνει βυζαντινό έδαφος και στη συνέχεια και στους υπολείπους Κομνηνούς και στους Αγγέλους, και θα γίνει σημαντικό κέντρο και της Αυτοκρατορίας της Νίκαιας, η οποία θα είναι η διάδοχος κατάσταση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, στη Μικρά Ασία τουλάχιστον, μετά από την άλωση της πόλης από τους Σταυροφόρους. Αλλά μετά την ανάκτηση της πόλης ως γνωστόν, η δυναστεία των Παλαιολόγων έδωσε όλη της τη βάση στην Ευρώπη για να αποκρούσει κυρίως τις φραγκικές επιδρομές. Η Μικρά Ασία παραμελήθηκε, το κρατικό σύστημα έπεσε σε αχρηστία και έτσι τα διάφορα τουρκομανικά εμιράτα κατάφεραν να διεισδύσουν μέσα σε βυζαντινά εδάφη. Το 14ο αιώνα λοιπόν, το τουρκικό εμιράτο του Αϊντίν, από το οποίο έχουμε και το όνομα Αιδίνη, θα κυριαρχήσει στην περιοχή και θα πάρει και τη Σμύρνη. Αυτή την εποχή η Σμύρνη θα γίνει το επίκεντρο μιας σειράς σταυροφοριών, οι Σμυρνέικες, αν το μεταφράσουμε στα ελληνικά, σταυροφορίες που εξαπέλυσε η Καθολική Εκκλησία, οι οποίες σταυροφορίες οδήγησαν στην προσωρινή υπαγωγή της Σμύρνης υπό λατινικό έλεγχο, κυρίως από τους Γενοβέζους. Το 1402 θα πολιορκήσουν και θα καταλάβουν τη Σμύρνη οι Μογγόλοι του Ταμερλάνου, οι οποίοι και εξολόθρευσαν το χριστιανικό πληθυσμό της. Το τελειωτικό χτύπημα για τη Σμύρνη ήρθε το 1424, όταν την κατέλαβαν οι Οθωμανοί Τούρκοι. Από τότε μέχρι σήμερα, η Σμύρνη παραμένει υπό τουρκική κατοχή, με ένα μικρό διάλειμμα την περίοδο 1919-1922. Έχουμε μπει πλέον δηλαδή στην Οθωμανική περίοδο και η Σμύρνη έχουμε πάρα πολλά να πούμε βασικά για τη Σμύρνη, δηλαδή ειδικά από αυτή την περίοδο και μετά, έτσι, οι πηγές είναι ακόμα περισσότερες. Ξεκινάει η διάσημη εποχή της Σμύρνης για εμάς τους νεότερους Έλληνες. Πάντως, ειδικά εκείνη την περίοδο έχει αναδείξει πολλούς μάρτυρες. Έτσι. Σε όλη την ιστορία του χριστιανισμού, η Σμύρνη είναι πραγματικά πολύ μεγάλο κέντρο. Αγιοτόκος και μαρτυροτόκος. Ακριβώς. Έχουμε λοιπόν κάποια παραδείγματα, ξέρω εγώ, όπως ο Σιωμάρτυρας ο Αγαθάγγελος, ο Εσφιγμενίτης, ο οποίος υπέστη μαρτυρικό θάνατο σε ηλικία μόλις 19 ετών στη Σμύρνη, στις 19 Απριλίου του 1818. Έχουμε επίσης τον Άγιο Αθανάσιο από την Ατάλεια, ο οποίος αποκεφαλίστηκε στη Σμύρνη στις 7 Ιανουαρίου του 1700.
ο Άγιος Αλέξανδρος από Θεσσαλονίκη, ο οποίος μαρτύρησε στη Σμύρνη στις 26 Μαΐου του 1794, και ο Άγιος Μάρκος από τη Σμύρνη, ο οποίος σφαγιάστηκε στοιχείο για την πίστη του στις 5 Ιουνίου 1801. Αυτό είναι μόνο ένα πολύ μικρό δείγμα από τους μάρτυρες περιοχής, καθώς Άμα τους λέγαμε όλους, θέλαμε μία εκπομπή. θα θέλαμε ξεχωριστή εκπομπή γι' αυτό. Ναι. Παρότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία συστημικά τουλάχιστον είχε δείξει μία ανοχή στην Ορθόδοξη Εκκλησία και ενίοτε πολύ μεγαλύτερη από αυτή που επεδείκνυαν οι αρχές της Φραγκοκρατίας, έχουμε στρατιές, απείρους νεομάρτυρες, ιδίως σε περίοδους ταραχής ή προσωπικές τραγικές ιστορίες. Ναι, ξεκινούσαν ακόμα και για παρεξηγήσεις. Ναι, έχουμε περιόδους όπου ζούσαν σχετικά ήρεμα οι Έλληνες. Έτσι. Απλά όταν ξεσπούσαν επαναστάσεις δεν αφήνανε κολυμπηθρόξυλο. Τελείως. Λοιπόν, πάντως κατά την περίοδο την Οθωμανική, η Σμύρνη θα παραμείνει πολύ σημαντικό εμπορικό κέντρο της Αυτοκρατορίας και στρατηγικό, έτσι, πολύ σημαντικό. Και φυσικά και πνευματικό κέντρο. Κυρίως για τον Ελληνισμό και την Ορθοδοξία είναι πολύ σημαντική. Είναι σημαντική, τα είπαμε, είναι Ναι. σημαντική. Γι' αυτό, ακριβώς επειδή είναι τόσο σημαντικό κέντρο για τους Έλληνες, οι Οθωμανοί θα ονομάσουν την πόλη Ισμύρ, το γνωρίζουμε σήμερα, έτσι, Γιαούρ Ισμύρ, δηλαδή η άπιστη Σμύρνη, επειδή είχε πολύ μεγάλο χριστιανικό πληθυσμό, όχι μόνο ελληνικό, υπήρχαν και άλλες μειονότητες, όπως οι Αρμένοι, οι οποίοι είναι η δεύτερη βασικότερη μειονότητα. Η εθνότητα της Μικράς Ασίας. Είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι πριν από την καταστροφή οι Έλληνες ήταν 165.000 στην πόλη, ενώ οι Οθωμανοί ήταν 80.000, δηλαδή λιγότεροι και από τους μισούς. Είναι χαρακτηριστικό ότι, ακόμη Νίκο, ότι η Σμύρνη δεν ήταν απλά άπιστη Σμύρνη μεμονωμένα για την περιοχή. Η Σμύρνη ήταν η μόνη Οθωμανική μεγαλούπολη που δεν ήταν πλειοψηφία οι μουσουλμάνοι. Αν εξαιρέσεις και την Θεσσαλονίκη της εποχής που ο μισός περίπου πληθυσμός ήταν Εβραίοι, η Σμύρνη ήταν η μόνη από τις δύο πόλεις της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας χωρίς Οθωμανική πλειοψηφία και η μόνη με χριστιανική πλειοψηφία. Ακριβώς. Αν στους Έλληνες προσθέσεις τους Αρμενίους και τους υπολείπους Φράγκο-Λεβαντίνους και λοιπούς που υπήρχαν εκεί. Και άρα ήταν και πάρα πολύ συμβολική η καταστροφή της από τους Κεμαλικούς. Ναι, γιατί εκτός από τον εθνικό, ο Κεμάλ. Σήμαινε το τέλος μιας εποχής. Ακριβώς. Και μπορούμε να μην ξεχνάμε ότι ο Κεμάλ αγωνίστηκε ως ένας εθνικιστής, δυτικού τύπου εθνικιστής, κοσμικός εθνικιστής, ο οποίος στην πορεία προσπάθησε να απολύψει το Ισλάμ από την Τουρκία, αλλά κατά τη διάρκεια του πολέμου είχε προσδώσει στον εθνικό αγώνα των Τούρκων χαρακτηριστικά ιερού πολέμου. Ήταν γαζί. Αγωνιστής πίσω, έκανε τζιχάντ. Οπότε είναι πολύ σημαντικό σε συμβολικό επίπεδο να καταστραφεί, να ισοπεδωθεί και να αποκαθαρθεί η άπιστη Σμύρνη. Να φύγουν οι Γιαούρδες. Ναι, ακριβώς. Αν και να πούμε ότι ο Κεμάλ στην αρχή είχε στυλιτεύσει την πολιτική όταν χτυπάγαν Έλληνες. Μετά το άλλαξε όταν ήρθε στα πράγματα.
Ακριβώς επειδή οι Έλληνες ήταν πάρα πολύ στη Σμύρνη, οι Σμυρνοί πάντα πίστευαν ότι κάποια στιγμή θα έρθει η ελευθεριά τους. Όπως και στον υπόλοιπο ελληνισμό. Ειδικά τον 18ο αιώνα αρχίζει αυτό να γίνεται πάρα πολύ έντονο. Πάντως, επειδή ήταν πολύ σημαντικό στρατιωτικό κέντρο, δεν τολμούσαν να κάνουν και πολλά οι Σμυρνοί. Αλλά υπήρξαν φορές όπου προσπαθήσαν να βοηθήσουν εχθρούς των Οθωμανών για να καταλάβουν την πόλη. Δεν βοηθάει και η γεωγραφία της. Ναι, η Σμύρνη είναι ακριβώς πάνω στην υπηρετική Μικρά Ασία. Και αυτός είναι και ο λόγος που απέτυχε και η εξατία μετά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να επαναστατήσει και είναι ακόμη δυσκολότερο να το κρατήσει κάπως. Ακριβώς. Για να κρατήσει τη Σμύρνη πρέπει να πάρει τη μισή Τουρκία. Ναι, ακριβώς. Και παραπάνω. Ναι, παραπάνω σίγουρα. Οπότε λοιπόν έχουμε ένα παράδειγμα του 18ου αιώνα, το 1770, όπου είναι τα γνωστά ορλοφικά, όπου οι Ρώσοι προσπαθούν να καταλάβουν τη Σμύρνη και πολλοί Έλληνες, όχι μόνο από τη Σμύρνη και ούτε καν μόνο από τη Μικρά Ασία, πήγαν να βοηθήσουν τον ομόδοξο στόλο. Όμως οι Τούρκοι θα αντισταθούν και μόλις αποκρούσουν την επίθεση των Ρώσων θα σφάξουν πάνω από 1.000 Έλληνες της πόλεως της Σμύρνης. Είναι χαρακτηριστικό ότι ακόμα και ο Πασάς της πόλης που προσπάθησε να σταματήσει τους Τούρκους, τον τουρκικό όχλο, κινδύνευσε μέχρι να σφάξουν και τον ίδιο. Τέτοιο ήταν το μένος κατά των Ελλήνων. Αυτό νομίζω το είχε πάθει ο Κολοκοτρώνης στην Τριπολιτσά, που είχε κάνει μια συμφωνία με το τουρκαλβανικό σώμα της πόλεως να τους εκενώσει, ναι. Και παρέλουν να σφάξουν και τον ίδιο. Ναι, γιατί δεν θέλανε. Ο όχλος δεν παίρνει από λόγια όταν είναι θυμωμένος. Ναι. Εδώ να σημειωθεί ότι στη Σμύρνη γεννήθηκε ο διάσημος φιλόλογος και εκπρόσωπος του νεοελληνικού διαφωτισμού και εθνικισμού, ο Αδαμάντιος Κοραής, ο οποίος εκεί γεννήθηκε, εκεί μορφώθηκε μέχρι να ταξιδέψει στο εξωτερικό, στην Ολλανδία και στη Γαλλία, ο οποίος μάλιστα φοιτησε στην περίφημη Ευαγγελική Σχολή. Θα μιλήσουμε σε λίγο για αυτό. Ακριβώς, από τα σημαντικότερα εκπαιδευτικά ιδρύματα του μικρασιατικού και γενικότερα υπόδουλου ελληνισμού. Κατά την Ελληνική Επανάσταση του 1821, η Σμύρνη βίωσε το μίσος και τη βαρβαρότητα των Οθωμανών, καθώς μπορεί να μην επαναστάτησε, αλλά βοηθούσε όσο μπορούσε τους Έλληνες των νήσων και της Ελλάδος, στέλνοντας συνέχεια χρήματα και πυρομαχικά. Μετά την Επανάσταση στη Μολδοβλαχία, αλλά γενικώς μετά από τα διάφορα επαναστατικά κινήματα, υπό την καθοδήγηση των τουρκικών αρχών, ο τουρκικός όχλος ξέσπασε πάνω στους Έλληνες αμάχους της Κωνσταντινούπολης και της Σμύρνης και άλλων περιοχών. Και είχαμε ακριβώς παντού. Και γι' αυτό είχαμε πάρα πολλές σφαγές, ιδίως προεστών και ιερωμένων. Και η Σμύρνη δυστυχώς δεν μπόρεσε να γλιτώσει από αυτήν την καταστροφή. Με το ξέσπασμα της Ελληνικής Επανάστασης, άτακτοι Τούρκοι, όπως αποκαλούσαν οι Ζεϊμπέκοι, που είναι μέρος της κοινωνικής ομάδας παύλα φυλή στη Δυτική Μικρασία, και οι Ταγκαλάκηδες, ξεκίνησαν σφαγές όπως αναφέραμε σε όλη την Ανατολική Οθωμανική Αυτοκρατορία. Να πούμε ότι η Σμύρνη τη γλίτωσε. Έτσι, άμα διαβάσουμε τι συνέβη εκείνη την εποχή στην Κωνσταντινούπολη, θα φρίξουμε. Καλά, ναι, ισχύει. Με τα παλικώματα. Ισχύει αυτό απολύτως. Μικρή παρένθεση. Την πρώτη φορά που άκουσα την έκφραση Ταγκαλάκι είναι σε κάτι μοναστικά κείμενα που μιλάνε για δαίμονες. Αυτό δεν είναι το Ταγκαλάκι. Ναι. Τα Ταγκαλάκια έδωσαν το όνομα στο Ταγκαλάκι, δεν στο ανάποδο. Μπορεί να ξέρει κάποιο από το κοινό. Ο Κωνσταντίνος Κούμας, τότε καθηγητής του Ελληνικού Γυμνασίου της Σμύρνης, αναφέρει ότι η τρομοκρατία στη Σμύρνη και οι σφαγές ήταν καθημερινές, ενώ ακόμη και οι Αγγλογάλοι πρόξενοι είχαν πάθει σοκ από τις φρικαλαιότητες που έβλεπαν στην πρωτεύουσα της Ιωνίας. Να τονίσουμε ότι υπάρχει κατάλογος μικρασιατών που πολέμησαν κατά την Επανάσταση του 1821, άνω των 70 σελίδων, στο βιβλίο του Τάκη Σαλκιτζόγλου, «Η Μικρά Ασία στην Επανάσταση του 1821». Πάντως να σημειώσω ότι όσο και Αγγλογάλοι και γενικότερα οι σύμμαχοι να παθαίνανε σοκ, όταν γινόντουσαν αυτά για κάποιο λόγο δεν κάνανε και πολλά πράγματα για να γλιτώσουν. Έπιναν θλιμμένοι το τσάι τους. Πάντως, παρά τις φαγές και την τρομοκρατία που υφίστανται οι Έλληνες της Σμύρνης, κατά το 19ο αιώνα η πόλη γνώρισε πάρα πολύ μεγάλη ακμή. Αυτό έγινε κατά βάση λόγω μιας σειράς μεταρρυθμίσεων στην Οθωμανική Αυτοκρατορία από το 1839 και συνέχεια από το 1856 με διαδοχικές υπογραφές διαταγμάτων ελευθερίας και δικαιωμάτων και μιας κάποιου είδους περιορισμένης και τυπικής ισοπολιτείας για τους μη Οθωμανούς, μη μουσουλμάνους μάλλον πολίτες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ήταν η περίοδος του Τανζιμάτ. Την περίοδο του Τανζιμάτ ο ελληνισμός, ειδικά της Μικράς Ασίας, γνώρισε πάρα πολύ μεγάλη ακμή και οικονομική και δημογραφική και εκπαιδευτική και κυριάρχησε σε πάρα πολλούς τομείς της δημόσιας ζωής της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, κάτι που εν μέρει προκάλεσε
τον φόβο των Τούρκων στην πορεία και τα αντιδραστικά κινήματα του πανισλαμισμού και στη συνέχεια του νεοτουρκισμού. Αλλά ειδικά εκείνη την εποχή η Σμύρνη γίνεται ξανά η μεγάλη πρωτεύουσα των Μικρασιατών Ελλήνων. Έχουμε μεγάλα φιλανθρωπικά ιδρύματα, έχουμε κοινοτικά νοσοκομεία, σχολές, οικοδομούνται εκατοντάδες χριστιανικοί ναοί και φυσικά έχουμε το μεγάλο κέντρο της Σμύρνης, τη Μητρόπολη, η οποία έχει μεταφερθεί στη Νέα Σμύρνη, η Αγία Φωτεινή. Έχουμε ορφανοτροφία, έχουμε κάθε είδους ευαγή ιδρύματα. Όχι μόνο στη Σμύρνη, βέβαια, είναι μια μεγάλη ακμή η οποία απλώνεται στον Πόντο, σε άλλες πόλεις Ιωνίας, στην κατεχόμενη Μακεδονία και Θράκη. Στη Σμύρνη, γενικά στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, που οι μουσουλμάνοι είχαν εν μέρει συνειδητά μέχρι ένα χρονικό διάστημα πάρα πολύ χαμηλό εκπαιδευτικό επίπεδο και δεν ασχολούνται και ιδιαίτερα με το εμπόριο, η εκπαίδευση, ο πολιτισμός και η ενημέρωση ήταν βασικά η δουλειά των Ελλήνων. Αναφέραμε πριν λίγο την Ευαγγελική Σχολή της Σμύρνης, η οποία ιδρύθηκε το 1733 και βρισκόταν υπό αγγλική προστασία. Είχε μια τεράστια βιβλιοθήκη με πάνω από 40.000 βιβλία και περίπου 1.200 χειρόγραφα. Όλα δυστυχώς καταστράφηκαν το 1922. Στην Ευαγγελική Σχολή είχε φοιτήσει και ο γνωστός Έλληνας φιλόλογος του Μεσοπολέμου, ο Σικουτρής. Αυτό δεν το γνώριζα. Ναι, και ο Σικουτρής, είχα διαβάσει χαρακτηριστικά ότι από πάρα πολύ μικρός ήταν τόσο λάτρης των αρχαίων γραμμάτων, μπορούσε να μιλήσει κανονικά καθημερινά στην Αττική διάλεκτο μαθητής ον και γι' αυτό είχε κερδίσει την ιδιαίτερη συμπάθεια των συμμαθητών του. Επιπλέον υπήρχε το Φιλολογικό Γυμνάσιο που ιδρύθηκε το 1809 και τέθηκε υπό την προστασία του Αδαμάντιου Κοραή. Και βέβαια έχουμε και την εκπαίδευση που αφορά τα κορίτσια. Έχουμε το Παρθεναγωγείο της Αγίας Φωτεινής και το Ομήριο Παρθεναγωγείο, τα οποία ήταν οι βασικοί χώροι όπου έμπαιναν οι γυναίκες της Σμύρνης και έβγαιναν με μια συγκεκριμένη μόρφωση, γιατί προφανώς μιλάμε για μια εποχή και για κάποιες κοινωνικο-οικονομικές τάξεις, όπου η σωστή γυναίκα και η σωστή σύζυγος και μητέρα πρέπει να έχει μια βαθιά καλλιέργεια για να είναι ικανή σύντροφος του άντρα της και να δώσει καλή ανατροφή στα παιδιά της. Και δεν ήταν πολύ συνηθισμένο το να υπάρχουν παρθεναγωγεία γενικά στην Ευρώπη, ούτε προφανώς στην Ανατολή. Αλλά βέβαια μιλάμε για το 19ο αιώνα, έτσι. Είναι η εποχή που αναπτύσσονται πάρα πολύ στη Δυτική Ευρώπη κυρίως τα αθλητικά αγωνίσματα με πλέον συντεταγμένο και επαγγελματικό τρόπο. Δημιουργείται το ποδόσφαιρο όπως το γνωρίζουμε σήμερα και απλώνεται σε όλο τον κόσμο. Θα έμενε πίσω η Σμύρνη? Όχι. Η Σμύρνη λοιπόν έχει δύο μεγάλες ομάδες. Έχει τον Πανιόνιο και τον Απόλλωνα. Ο Πανιόνιος είναι η μακροβιότερη ομάδα στην Ελλάδα. Έτσι. Και μετά ο Απόλλωνας. Δηλαδή είναι οι δύο πιο παλιές. Ο Πανιόνιος είναι το 1895, έτσι. Άρα μπορούμε να μιλάμε όχι απλά από τις μακροβιότερες ομάδες στην Ευρώπη. Ναι, ναι. Είναι όντως μέσα στην 20η, αν δεν κάνω λάθος. Είναι πολύ πιθανό. Και αυτές οι ομάδες βρίσκονται και οι δύο έτσι, στην πρώτη κατηγορία του ελληνικού πρωταθλήματος. Για τον Απόλλωνα δεν ξέρω για τον χρόνο, αλλά ο Πανιόνιος σίγουρα θα είναι. Θα κάνουμε και ποδοσφαιρικά σχόλια. Εννοείται, Απολλωνάρα βέβαια, αλλά μάλλον θα πέσουμε. Δεν πειράζει. Βρίσκονται στην πρώτη κατηγορία της Super League λοιπόν. Και βέβαια είχε σε δεκάδες πολιτιστικούς συλλόγους κάθε είδους και σε αθλητικούς συλλόγους, όπως είπαμε μόλις, φιλανθρωπικούς, καλλιτεχνικούς και βέβαια ακόμη και κυνηγετικούς συλλόγους. Η Σμύρνη ήταν το κέντρο μιας ακμάζουσας ελληνικής κοινότητας και μιας ακόμη πιο ακμάζουσας ελληνικής αστικής τάξης, η οποία ήταν πάρα πολύ κοσμοπολίτικη, είχε επαφές με την Ευρώπη, μάθαινε γλώσσες. Ακριβώς, δηλαδή ακόμα και ο κυνηγετικός σύλλογος ήταν μια, ας πούμε, εισαγωγικά μανία της δυτικής αριστοκρατίας. Ναι, έτσι. αυτό. Δηλαδή θέλανε να νιώθουν. Πάντα το είχαν. Ανέκαθεν το κυνήγι ήταν, πώς το λένε, υπόθεση εν μέρη των ευγενών, των πλουσιωτέρων. Στον ανατολικό κόσμο δεν είχαμε το κλασικό που είχε η Δύση που απαγορευόταν δια θανάτου ο χωρικός να κυνηγάει. Αλλά σίγουρα από στην Ανατολή κυνηγούσαν για να ζήσουν. Οι άλλοι το κάνανε για. Ναι, ακριβώς. Στην Δύση απαγορευόταν να σκοτώσει λαγούς για να ζήσει ένας χωριάτης. Γιατί το κρέας με τις πρωτεΐνες που δίνει δύναμη μυϊκή, που ήταν το βασικό στον πόλεμο και στην εργασία, πρέπει να είναι και μόνο στους ανώτερους, μόνο στους υπότες. Το ξέρεις, δεν το ξέρεις? Δεν το ξέρω. Και βέβαια η Σμύρνη είχε και τις συντεχνίες της, όπως όλος ο ελληνικός κόσμος. Λειτουργούσαν καθ' όλη τη διάρκεια της τουρκοκρατίας και ήταν ένας από τους βασικότερους τρόπους οργάνωσης ελληνικής οικονομικής ζωής ήδη από την εποχή του Βυζαντίου. Και διατηρείται και στην τουρκοκρατία. Και αξίζει να κάνουμε μία αναφορά στις εφημερίδες και στα περιοδικά, γιατί ήταν και σε αυτό το τομέα πάρα πολύ μεγάλη ελληνική παρουσία. Ξεχωριστή αναφορά αξίζει στις εφημερίδες Φίλος των Νέων,
η Αμάλθεια, η Ευσέβεια, μια θρησκευτική εφημερίδα. Δεν φαίνεται καθόλου από το όνομά Ναι, της. νομίζω φαίνεται ξεκάθαρα. Η Σμύρνη, η οποία συνεχίστηκε να εκδίδεται και μετά την καταστροφή ως Νέα Σμύρνη στη συνέχεια. Η εφημερίδα Πρόοδος, η Αρμονία, η Ημερησία, ο Τηλέγραφος και το Θάρρος. Δεν είχαν ωραία ονόματα εφημερίδες της εποχής. Ναι. Εντάξει. Ήταν λίγο σαν τίτλοι βιβλίων ή μυθιστορημάτων. Ναι, εντάξει. Βγάζει κάτι απόκομα από την εποχή της αθωότητας. Ναι, ενώ σήμερα είναι λίγο τρομακτικές. Το μακελιό. Η κόντρα. Ακριβώς. Λοιπόν, και έχουμε και περιοδικά, από τα οποία αξίζει μια αναφορά ιδιαίτερη στον Όμηρο, ο οποίος ήταν φιλοεκπαιδευτικός σύλλογος, και η Αποθήκη Ωφελήμων Γνώσεων. Αυτή ήταν λίγο ιδιαίτερο περιοδικό, γιατί είχε να κάνει με τους Αμερικάνους και τις ιεραποστολές που κάνανε στην Ανατολή. Ήταν προτεσταντικό. Ήτανε προτεσταντικό, αλλά θεωρείται ελληνικό περιοδικό. Δηλαδή ήταν στα ελληνικά. Καλά, ναι. Υπήρχαν στη Σμύρνη και στη Κωνσταντινούπολη αρκετές δεκάδες χιλιάδες Ελλήνων καθολικών και προτεσταντών. Ναι. Και φυσικά, τι άλλο, στα καλλιτεχνικά. Πριν προχωρήσεις, τι ωραίος τίτλος. Αυτό που λέγαμε πριν, Αποθήκη Ωφελήμων Γνώσεων. Ναι, όντως. Είναι ψαγμένο. Φαίνεται Φαντάζεσαι μια μεγάλη βιβλιοθήκη. Ναι, όντως. Δεν ξέρω. Περιμένεις ότι θα διαβάσει κάτι καλό. Και μέσα έναν κύριο με τριμμένο σακάκι, γκρίζα, ανακατεμένα μαλλιά, να απαγγέλει. Δεν ξέρω, Όμηρο, μια που μιλάνε για τη Σμύρνη. Ναι, όντως. Δεν ξέρουμε βέβαια μετά από τη Σμύρνη. Μπορεί. Καλά, για τους τον διεκδικούν καμιά δεκαριά περιοχές. Ισχύει, αλλά ήδη είδαμε πως για το Ομήριον και τον Όμηρο το περιοδικό, έτσι, οι Σμυρνοί το είχαν ένα καμάρι. Και φυσικά να κάνουμε και μια μικρή αναφορά σε τι άλλο, στο ρεμπέτικο, το οποίο ακόμα και σήμερα το ακούμε, υπάρχουν τόσα ρεμπετάδικα σε όλη την Ελλάδα. Σήμερα δεν παίζουν ρεμπέτικα, αλλά τέλος πάντων. Ναι, εντάξει, έχει χαλάσει λίγο αυτό, αλλά ισχύει. Πιο παλιά λοιπόν γίνεται χαμός. Και έχουμε πάρα πολλούς συνθέτες και τραγουδιστές από τη Σμύρνη, όπως ο Βαγγέλης ο Παπάζογλου, ο Παναγιώτης ο Τούντας, ο Σπύρος ο Περιστέρης, ο Δημήτρης ο Σέμσης, ο Γιάννης ο Δραγάτσης και ο Σταύρος Παντελίδης. Αυτά είναι μόνο λίγα από τα πάρα πολλά τα οποία έκαναν οι Έλληνες στην πόλη της Σμύρνης, οδηγώντας την πόλη σε μια νέα εποχή ευημερίας. Όσο βλέπεις αυτή την πρόοδο και ειδικά άμα τη συγκρίνεις με την κυρίως Ελλάδα, η οποία ναι μεν προσπαθούσε και εκείνη όπως μπορούσε, αλλά ήταν σχετικά επανάπτυκτη τουλάχιστον σε κοινοτικό επίπεδο και σε επίπεδο τι έκαναν οι ίδιοι άνθρωποι, όχι το κράτος, σε σχέση με ναι, αυτό ίσως επειδή αυτοοργανώνονταν περισσότερο. Ναι, δεν υπήρχε η τραυματική εμπειρία της επιβολής του ξένου συγκεντρωτικού κράτους με έναν τρόπο ακόμα και για δυτικά δεδομένα πάρα πολύ άτσαλο και ξένο προς τις τοπικές συνθήκες. Δεν είχε την διάλυση των τοπικών κοινοτήτων και του τοπικού δοκιμασμένου και συνηθισμένου τρόπου διακυβέρνησης, οργάνωσης και εκπαίδευσης από έναν ξένο ο οποίος μάλιστα έγινε και αρπακολατζίδικα.
πάμε να μιλήσουμε για το πώς ήταν η Σμύρνη εκείνη την εποχή, πριν λίγο καταστροφή, λίγο πριν. Ναι, πώς ήταν, τι ήταν η Σμύρνη. Λοιπόν, πώς ήταν, τι ήταν η Σμύρνη. Η εικόνα της Σμύρνης τα χρόνια πριν την καταστροφή ήταν κάπως έτσι. Η πόλη εκτινόταν στα νοτιοδυτικά μέχρι τους πρόποδες του όρου Σιπήλου, στα βόρεια-ανατολικά μέχρι το βουνό του Πάγου, που είχαμε πει ότι την επανίδρυσε ο Μέγας Αλέξανδρος. Εκτινόταν από την προκυμαία της Κε, που στα γαλλικά είναι η αποβάθρα, μέχρι το Κονάκι, που ήταν το άλλο άκρο. Η πόλη ήταν γεμάτη με συνοικίες όπως τον Πάνο Μαχαλά, ο οποίος βρισκόταν προς τον Πάγο και ήταν το αρχαιότερο τμήμα της πόλης. Εκεί μέναν κυρίως οι πλούσιοι Τούρκοι, οι Εβραίοι και λίγοι Έλληνες. Ενώ στο νεότερο κομμάτι, τον Κάτω Μαχαλά, τι ωραία βολικά ονόματα, ο Πάνο και ο Κάτω. Το νεότερο τμήμα, όπως είπαμε. Είναι όπως Πάνω Μακεδονία, Κάτω Μακεδονία. Να μην ανοίξουμε αυτή την πικρή συζήτηση. Ναι, αρκετή πίκρα παίρνουμε από τη Σμύρνη, Ναι, μην ανοίξουμε αυτό. Στον Κάτω Μαχαλά έμεναν οι χριστιανοί κυρίως, έμεναν στα νότια οι Αρμένοι, βορειότερα οι Έλληνες. Και ο Κάτω Μαχαλάς έφτανε μέχρι το λεγόμενο Κορδελιό. Όχι της Θεσσαλονίκης, το original. Έτσι. Ο πληθυσμός της Σμύρνης πριν την καταστροφή έφτανε περίπου τους 370.000 κατοίκους. Πόσο ήταν η Αθήνα εκείνη την εποχή? Πρέπει να ήταν σίγουρα πιο πολύ, έτσι. Θα πλησιάζει το εκατομμύριο. Ναι. Από αυτές τις 370.000, 165 ήταν Έλληνες, 80.000 Οθωμανοί Τούρκοι Μουσουλμάνοι, 55.000 Εβραίοι, 40.000 Αρμένοι, 6.000 Λεβαντίνοι, δηλαδή καθολικοί, κυρίως ελληνικής καταγωγής της Ανατολής, και 30.000 διάφοροι άλλοι ξένοι. Μην ξεχνάμε ότι ήταν μια κοσμοπολίτικη, πάρα πολύ εμπορική πόλη η Σμύρνη. Έτσι, και μην ξεχνάμε ότι από τους Έλληνες μιλάμε τώρα για μέσα στην πόλη, έτσι, γιατί γύρω-γύρω μιλάμε τώρα για εκατοντάδες χιλιάδες. Το Βιλάι της Σμύρνης και τεράστιο ελληνικό πληθυσμό. Ναι, δηλαδή μην αναρωτηθεί κάποιος πώς κατεβήκανε μετά την καταστροφή 1 εκατομμύριο. Είναι οι λιγότεροι. Ένας πολύ μικρός αριθμός μέσα στην πόλη της Σμύρνης. Ναι, ισχύει, μέσα στην ίδια την πόλη της Σμύρνης. Εντύπωση μου κάνει μεγάλος αριθμός των Εβραίων, 55.000. Αν σκεφτούμε ότι στην Εβραιούπολη, τότε εντός εισαγωγικών, την Θεσσαλονίκη, τη Νέα Ιερουσαλήμ που τη λέγανε οι ίδιοι Εβραίοι, είχε 75.000. Δεν είναι τόσο μεγάλη διαφορά. Τον Μάιο του 1914, λίγο πριν ξεκινήσει ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, η Οθωμανική Αυτοκρατορία, ελεγχόμενη από τους Νεότουρκους και υπό την καθοδήγηση Γερμανών συμβούλων και αξιωματικών του στρατού, αποφασίζει να θέσει σε εφαρμογή το σχέδιο εκαθαρίσεως των χριστιανικών λαών της Μικράς Ασίας, ειδικά αυτούς που ζούσαν στα παράλια ή σε ευαίσθητες περιοχές όπως οι Έλληνες της Ιωνίας και οι Αρμένοι της Βόρειας Τουρκίας, της παλιάς Αρμενίας. Δόθηκε λοιπόν εντολή αυτοί οι επικίνδυνοι, οι ύποπτοι πληθυσμοί να μεταφερθούν στο εσωτερικό της αυτοκρατορίας, μακριά από σημεία που μπορούσαν να προκαλέσουν προβλήματα. Και μην ξεχνάμε ότι αυτή η εντολή δόθηκε μετά από, ας πούμε, κάποια έρευνα και έκθεση των Γερμανών, οι οποίοι είπαν στους Νεότουρκους ότι όσο οι χριστιανοί, Έλληνες και Αρμένοι βρίσκονται στα παράλια, δεν μπορεί να υπάρξει άμυνα σοβαρή στη χώρα. Να πω λίγο τον δικηγόρο του διαβόλου. Από καθαρά στρατηγική άποψη. Είχαν δίκιο. Όχι, μα εντάξει. Χωρίς να θέλουμε να δικαιολογήσουμε και να μειώσουμε τίποτα, έτσι. Ναι. Όχι, προφανώς είχαν δίκιο στρατηγικά. Όταν είναι επικίνδυνο να έχεις μεγάλες και πλούσιες και ισχυρές μειονότητες σύνορά σου. Οι καταστροφές όμως δεν επεκτάθηκαν τόσο στη Σμύρνη εκείνη την εποχή, αντίθετα με άλλες μικρότερες πόλεις όπως η Φώκια που 1914 την κατέστρεψαν ολοσχερό σχεδόν οι Τούρκοι. Η Σμύρνη, λόγω του πλούτου της, της μεγάλης παρουσίας των Ευρωπαίων, δεν βίωσε την τουρκική βαναυσότητα με τον ίδιο τρόπο όσο άλλες περιοχές. Το πρώτο κύμα διωγμών δηλαδή για τη Σμύρνη ήταν αρκετά υπιότερο. Και ίσως γι' αυτό φταίει που οι περισσότεροι Σμυρνοί που έρχονται στην Ελλάδα μεταδίδουν αυτό το αφήγημα, το πόσο αγαπημένοι ήμασταν με τους Τούρκους πριν αρχίσουν όλα τα κακά. Ίσως δεν το βίωσαν τόσο πολύ όσο οι υπόλοιποι, όπως οι Πόντιοι για παράδειγμα. Την πάθα μια και καλή. Ναι, και ακόμα και τότε δεν το πίστευαν. Ναι. Δηλαδή μέχρι 2 μέρες πριν ακόμα λέγανε όχι μωρέ, εδώ δεν θα έρθουνε. Η Σμύρνη προστατεύεται. Ας μην ανοίξουμε άλλη μια πικρή συζήτηση που είναι για άλλη εκπομπή. Στις 15 Μαΐου του 1919 ο ελληνικός στρατός θα μπει στη Σμύρνη εκτελώντας εντολή των δυνάμεων της Αντάντ, κάτι που σηματοδότησε την αρχή της ελληνικής κατοχής της Ιωνίας και της Μικρασιατικής εκστρατείας. Δεν γίνεται κομμάτι του ελληνικού κράτους, απλά είμαστε η αστυνομία της πόλης. Είναι υπό εντολή της Ελλάδος. Μετά από 5 χρόνια πρέπει να γίνει δημοψήφισμα για να προσαρτηθεί στην Ελλάδα. Αντίθετα με την Ανατολική Θράκη, προσαρτήθηκε αμέσως.
Οι Τούρκοι χαρακτηρίζουν την εκστρατεία ως ελληνική εισβολή στη Σμύρνη και γι' αυτό έτσι κι αλλιώς γιορτάζουν την έξωση των Ελλήνων από τη Σμύρνη. Είναι και για τους Τούρκους, όπως είπαμε πριν, έγινε σύμβολο η Σμύρνη, σύμβολο της αναγεννημένης Νέας Τουρκίας. Οι Τούρκοι εκείνη την εποχή είχαν 2-3 μέτωπα. Το κύριο όμως, το πιο σημαντικό, είναι με τους Έλληνες. Είχαν και με τους Γάλλους. Είχαν με τους Γάλλους, είχαν Ποντιακό Αντάρτικο, είχαν Κουρδικό Αντάρτικο, είχαν Αντάρτικα διαφόρων Ισλαμιστών οπαδών του Σουλτάνου εναντίον του Κεμάλ. Οι Ρώσοι φύγανε και τα βρήκαμε με τους Σοβιετικούς. Αλλά μόλις... Θες και άλλα. Όχι, εντάξει. Αλλά μόλις και τους Ιταλούς. Και δεν λέμε και εγώ αν ήμουν Τούρκος θα το είχα πιο πολύ καμάρι. Οι Τούρκοι αναγκάσανε σε συνθηκολόγηση τους Γάλλους πριν νικήσουν τους Έλληνες. Γιατί κάνανε Αντάρτικο, έτσι. Είναι ο πιο δύσκολος πόλεμος που μπορεί κάποιος να κερδίσει. Και σε μια χώρα τόσο μεγάλη όσο η Τουρκία, το λεγόμενο στρατηγικό βάθος, αυτό εννοεί ο Νταβούτογλου. Ακριβώς. Είναι μια μίνι Ρωσία η Τουρκία. Ναι. Έτσι. Όσο πας μέσα. Είναι ένα παλιό Βιετνάμ. Ένα προγενέστερο Βιετνάμ αυτό που συνέβη. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ αυτό. Ναι, μπράβο, Νίκο. Δεν το σκέφτηκα εγώ. Δεν πειράζει. Την εκστρατεία και την αποτυχία της θα την πληρώσει ο ελληνισμός με το χειρότερο τρόπο, με τη γενοκτονία και τον ξεριζωμό. Η ιστορία είναι γνωστή. Το 1922 εκατομμύρια Έλληνες της Μικράς Ασίας και του Πόντου σφαγιάστηκαν ή έφυγαν κυνηγημένοι, ενώ η Σμύρνη, αφού πρώτα την εγκαταλείψει ο ελληνικός στρατός, θα γίνει το τοπίο μιας καταστροφικής φωτιάς και μιας κτηνόδους σφαγής του χριστιανικού της πληθυσμού. Αυτά τα γεγονότα βάζουν ταφόπλακα στην παρουσία του ελληνισμού στο δεύτερο πνεύμονά του, αν ο ένας και αρχαιότερος είναι κυρίως Ελλάδα, μετά από περίπου 3.000 χρόνια. Οι Σμυρνοί φεύγοντας εγκαταστάθηκαν σε διάφορες περιοχές της Ελλάδας. Πολύ γνωστή είναι στην Αθήνα, η Νέα Σμύρνη, ή άλλες περιοχές όπως ο Κεσαριανή και ο Βύρωνας. Από τη Σμύρνη ήταν ορισμένες πολύ αξιόλογες προσωπικότητες και πνευματικές και επιχειρηματικές. Οι Έλληνες Μικράς Ασίας και ειδικά της Σμύρνης και των μεγάλων πόλεων είχαν ένα πάρα πολύ ψηλό πολιτισμικό επίπεδο, το οποίο μετάγγισαν στην Ελλάδα και αναζωογόνησαν τον παλαιοελλαδικό πολιτισμό. Γι' αυτό έτσι και υπήρχε και η κόντρα μεταξύ προσφύγων και γηγενών. Οι γηγενείς κορόιδευαν τους πρόσφυγες, λέγανε Τουρκόσπορους, τις γυναίκες παστρικές, όλα αυτά. Αντίστοιχα, οι Μικρασιάτες θεωρούσαν τους παλαιοελλαδίτες λίγο βάρβαρους. Ναι, βέβαια και αυτό δεν ήταν σε μεγάλο βαθμό. Ήταν κάποιοι ανεκέφαλοι. Καλά, σίγουρα. Και από ένα σημείο και μετά, αφού έγιναν και επιγαμίες και όλα αυτά, μπήκε πέρα στη σφαίρα του ανεκδότου. Δεν ήταν αληθινό. Όπως η Πόντι, που ήταν ανέκδοτο. Ακριβώς. Δεν υπήρχε. Θέλω να πω, γιατί κάποιοι προσπαθούν να εμφανίσουν ότι υπήρχε ένας εμφύλιος εκείνη την εποχή, αλλά δεν ήταν έτσι. Πρώτα απ' όλα, υπήρχαν, έτσι όπως ήταν τα πράγματα εκείνη την εποχή, η φτώχεια και όλα αυτά, πολλές φορές δημιουργούσε μίσος, αλλά σε καμία περίπτωση δεν ήταν πάνω από έναν στους 10.000 που θα... Είχε όντως πρόβλημα. Που θα έλεγε, ξέρω εγώ, τον άλλον Τουρκόσπρο και θα τον εννοούσε. Στην αρχή υπήρχαν κάποια προβλήματα. Δηλαδή, βλέπαμε και στην Καθημερινή να γράφει ο Βλάχος εναντίον των προσφύγων και όλα αυτά. Αλλά οι κοινές εμπειρίες τα επόμενα 20 χρόνια και ειδικά η κατοχή, οι επιγαμίες, η κοινή θρησκεία, η κοινή γλώσσα, τα κοινά τα πάντα, ο έντονος πατριωτισμός και η ελληνική συνείδηση που φέραν μαζί τους οι πρόσφυγες, βοήθησε στην
σχετικά γρήγορη και ομαλή ενσωμάτωσή τους σε έναν ελληνικό πληθυσμό χωρίς αστερίσκους και υποδιαιρέσεις. Από τη Σμύρνη ήρθε ο Σικουτρής, που είπαμε προλίγου, ο διάσημος φιλόλογος. Ήρθε άλλος ένας φιλόλογος, ο Γλινός, ο οποίος έγινε διάσημος για τις προτάσεις του για μεταρρύθμιση του εκπαιδευτικού συστήματος και τον δημοτικισμό του, ιδιαίτερα αγαπητός κύκλους αριστεράς. Ο Κοσμάς Πολίτης και, για να ξεφύγουμε λίγο από αυτό το χώρο, ο διάσημος Έλληνας Κρίσος, εφοπλιστής και μεγιστάνας, ο Αριστοτέλης Ωνάσης. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης ήταν από τη Σμύρνη. Και από εκεί έφυγε για να κάνει. Νομίζω αρκετά πριν την καταστροφή έφυγε ο Ωνάσης από τη Σμύρνη. Νομίζω, ναι. Έκανε την καριέρα του πρώτα στην Αργεντινή, μετά στην Αμερική, απόκτησε αυτό το μεγάλο εμπορικό στόλο και έχει γίνει αυτή η μυθρυλική φιγούρα της ελληνικής επιχειρηματικότητας, του ελληνικού επιχειρηματικού κόσμου. Και τώρα θα κλείσουμε με μια μικρή αναφορά στο σήμερα. Έτσι, έχουν περάσει σχεδόν 100 χρόνια από την καταστροφή, συγκεκριμένα 96, και η Σμύρνη σήμερα παραμένει πάρα πολύ σημαντική για την Τουρκία. Είναι η τρίτη μεγαλύτερη πόλη μετά την Κωνσταντινούπολη και την Άγκυρα και αποτελεί το σημαντικότερο εισαγωγικό και εξαγωγικό εμπορικό λιμένα της Τουρκίας. Ο πληθυσμός της είναι λίγο παραπάνω σήμερα από 4,2 εκατομμύρια κατοίκους. Λίγο πιο μεγάλη από την Αθήνα. Ναι. Απλά βασικά όχι. Πολύ μεγαλύτερη από την Αθήνα. Νομίζω έχουν το μισό μας πληθυσμό περίπου μόνο στη Σμύρνη. Και δεν είναι καν η μεγαλύτερη πόλη. Μην ανοίξουμε το θέμα Κωνσταντινούπολη, έτσι. Ναι, καλά. Η Κωνσταντινούπολη είναι περισσότερο. 2 Ελλάδες. Ναι, 2 Ελλάδες. Λοιπόν, αυτά τα νούμερα είναι με εκτίμηση του 2017. Πρόσφατα. Ναι. Και κάθε χρόνο ο τουρκικός πληθυσμός αυξάνεται τουλάχιστον περίπου 1 εκατομμύριο. Κάθε χρόνο. Λοιπόν, η ελληνική παρουσία στην πόλη, υπάρχει μία μικρή παρουσία, περίπου 100 με 200 ανθρώπους. Αυτό το ξέρουμε. Ναι, αυτή η παρουσία είναι προφανώς άνθρωποι που έχουν πάει αυτή την εποχή, ναι, για δουλειά, ξέρω εγώ, ή για πανεπιστήμια. Και αυτό το ξέρουμε γιατί τόσοι είναι που είναι και στην ενορία, τη μοναδική που λειτουργεί εκεί σήμερα, του Αγίου Βουκόλου, ο οποίος είναι ο μοναδικός ναός που επιβίωσε την καταστροφή του 22 και από το 16 επαναλειτουργεί με άδεια του Ερντογάν. Οπότε υπάρχει μια μικρή παρουσία, φυσικά ελεγχόμενη 100%. Δεν υπάρχει περίπτωση να αυξηθεί, και αν πάει να αυξηθεί θα ληφθούν σίγουρα μέτρα. Καλά, από εδώ και ένα σημείο και μετά ο Τούρκος μπορεί να στηρίζεται απλά στη διαφορά του ρυθμού γεννήσεων και να μην μπει καν. Πώς ήταν στις αρχές του 1900 που γεννάγανε οι χριστιανοί και δεν γεννάγανε οι μουσουλμάνοι. Λοιπόν, και κάπως έτσι θα κλείσουμε. Μόνο να κάνω μια μικρή αναφορά στις πηγές μας. Για όποιον θέλει να βρει κάποια περισσότερα για να μελετήσει και αυτό για τη Σμύρνη, να εκθέσουμε τις βασικές πηγές που πήραμε εμείς για τη συγγραφή αυτού του κειμένου και το οποίο παρουσιάσαμε σήμερα. Λοιπόν, είναι η Κυκλοπαίδεια η Δομή, η ιστορία της αρχαίας Ελλάδος του Χέρμαν Μπέγκσον, η ιστορία της σχοκρατούμενης Ελλάδος του Κωνσταντίνου Σάθα, το οποίο έχει πολύ ενδιαφέρον γενικότερα για τον ελληνισμό της σχοκρατίας και την αντίσταση, αλλά και το τι κάνανε οι μεγάλες δυνάμεις γενικότερα εκείνη την εποχή, όπου θα δω. Όποιος το διαβάσει θα δει ότι μας προδώσανε όλοι. Δηλαδή, πάντα στηριζόμασταν σε κάποιον και στο τέλος τρώγαμε τα μούτρα μας. Και για τα πρώτα χρόνια κυρίως από τους Ρώσους, έτσι. Τα τελευταία. Ναι, τα πρώτα χρόνια ήταν η ενετή. Αυτή ήταν Παναγία Βόηθα. Λοιπόν, εννοείται του Σαράντου Καργάκου, η Ελληνική Επανάσταση του 1821, ένα φοβερό βιβλίο. Είναι all time classic. Ναι, ο Καργάκος, καλά, πολύ γνωστός σαν μέγεθος, έχει μαζέψει πάρα πολλές πηγές και τις έχει βάλει μέσα ένα βιβλίο και είναι πολύ καλό γιατί έχει όλες τις απόψεις. Ακόμα και αριστεράς δεξιάς, δηλαδή σε πολλά θέματα θα κάτσει να τα εκθέσει όλα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Επίσης, το βιβλίο «Η Ανθελληνική Διωγμή εν Τουρκία» της Πανελλήνιας Ένωσης Ποντίων Αξιωματικών, η οποία αναφέρεται στους διωγμούς των Ελλήνων το 1914 με 18, δηλαδή πριν πάει ο στρατός στη Σμύρνη, γιατί πολλές φορές ξεχνάμε το πόσο πολύ κυνηγήθηκαν οι Έλληνες εκείνη την περίοδο και θυμόμαστε μόνο την καταστροφή, ενώ έχει ξεκινήσει από πολύ νωρίτερα το έγκλημα. Από την πρώτη στιγμή σχεδόν που ανέβηκαν οι Νεότουρκοι. Ακριβώς. Γι' αυτό πολλές φορές λέμε ότι δεν γινόταν να μην πας στη Σμύρνη υπό μία άποψη, γιατί
ο ελληνισμός εκεί σφαγιαζόταν και αυτό δεν θα σταμάτησε. Δεν ήταν ότι μας φάξανε επειδή πήγαμε και αν τους αφήναμε ήσυχους θα μας είχαν αφήσει και αυτοί ήσυχοι, γιατί καλοί Τούρκοι, εμείς φταίμε, είμαστε κακοί υπεριαλιστές. Αυτό. Το θέμα ήταν ότι από την πρώτη σχεδόν στιγμή που ανέβηκαν οι Νεότουρκοι, δώσανε υποσχέσεις, ισοπολιτεία, αδελφότητα, ισότητα για όλες τις εθνώσεις Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Το επόμενο πρωί σχεδόν το ξέχασαν και ξεκίνησαν οι διωγμοί εναντίον του γενικά του χριστιανικού στοιχείου. Νομίζω ότι και οι ίδιοι οι Βαλκανικοί πόλεμοι ξεκίνησαν με την δολοφονία του Μητροπολίτη Γρεβενών, νομίζω 1912. Πολύ πιθανό. Δεν είμαι και εγώ σίγουρος, το έχω διαβάσει παλιότερα. Λοιπόν, και να πούμε τέλος ένα συλλογικό έργο που το είχε εκδώσει Καθημερινή, που λέγεται «Κοιτίδες Ελληνισμού». Είναι κάτι μικρά βιβλιαράκια, έχει ένα για τη Σμύρνη, το οποίο αυτό το προτείνουμε πιο πολύ απ' όλα για τη Σμύρνη συγκεκριμένα, γιατί έχει σε πολύ λίγες σελίδες μια καταπληκτική ανάλυση και για την ιστορία και για το πολιτιστικό, για ό,τι θέλετε να διαβάσετε γενικά για τη Σμύρνη. Αυτά λοιπόν. Έτσι κλείνει η πρώτη μας ραδιοφωνική εκπομπή. Ελπίζω να την χαρήκατε και να την βρήκατε τόσο ευχάριστη και μορφωτική όσο τη γράφαμε και την εκφωνούσαμε. Να πούμε ότι το Κογνώσκο Team, έτσι που λεγόμαστε, και η εκπομπή, έχουμε και ιστοσελίδα και κανάλι στο YouTube. Μπορείτε να μας αναζητήσετε έτσι, Κογνώσκο Team στο YouTube και kognoskoteam.gr είναι η ιστοσελίδα μας. Στο Facebook, άμα κάνετε like σελίδα, μπορείτε να ενημερώνεστε για τα πάντα που κάνουμε. Να έχετε διαρκή ροή για ό,τι φτιάχνουμε, άρθρα μας, εκπομπές μας. Έχουμε βίντεο για την Ελληνική Επανάσταση, για την αρχαία ελληνική ιστορία, για το Βυζάντιο. Όλο το φάσμα της ελληνικής ιστορίας κάνουμε. Από το Κογνώσκο Radio και τον Μάριο και τον Νίκο, καλή συνέχεια. Καλό απόγευμα σε όλους. Over and out. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.